Αδελφοί μου, σήμερα το θέμα μας είναι ένας πολύ μεγάλος Άγιος, ο Άγιος του 20ου αιώνα, όπως συνηθίζεται να λέγεται. Όχι ότι ήταν ο μόνος Άγιος τον οποίο έβγαλε ο 20ος αιώνας βέβαια, έχει βγάλει αρκετούς Αγίους, αλλά είναι μια τεράστια μορφή, ένας τεράστιος Άγιος, ο οποίος συνέδεσε το όνομά του με τον 20ο αιώνα, εκοιμήθη το 1920, και ένας Άγιος ο οποίος είναι άρρηκτα συνδεδεμένος και με μένα, προσωπικά τον πολύ αμαρτωλό και ελεεινό άνθρωπο, που παρόλα αυτά με έχει βοηθήσει και πάντα με βοηθάει και έχω έτσι μια ιδιαίτερη ευλάβεια στο πρόσωπο του Αγίου αυτού. Πρόκειται για τον Άγιο Νεκτάριο, επίσκοπο Πενταπόλεως, γνωστό και ως Άγιος Νεκτάριος Αιγίνης, διότι στην ίσον της Αιγίνης έχει χτίσει το μοναστήρι, στο οποίο υπάρχει και σήμερα, πάμε και προσκυνούμε, υπάρχει το κοινοτάφιό του και υπάρχει και η Αγία του Κάρα και κάποια λείψανά του. Τώρα, από πού να ξεκινήσω και πού να τελειώσω και τι να πρωτοπώ για τον Άγιο Νεκτάριο. Ο Άγιος της υπομονής, της αγάπης, της ανεξικακίας. Ο Άγιος ο οποίος κατασυκοφαντήθηκε σε όλη του τη ζωή, κυνηγήθηκε αδίκως και όλη του η ζωή ήταν ένας μεγάλος σταυρός, ένας μεγάλος αγώνας, και όμως εκείνος συνεχώς συγχωρούσε, συνεχώς προσήφιετο, δεν εγκατέλειψε την πίστη του στον Θεό, δεν εγκατέλειψε την αγάπη του προς τον συνάνθρωπο, δεν εγκατέλειψε το πνεύμα ταπεινώσεως το οποίο είχε, το πνεύμα αυταπάρνησης το οποίο είχε, για να βοηθάει τον συνάνθρωπο. Είναι ένας Άγιος πρότυπο Χριστού, όπως όλοι οι Άγιοι βέβαια, έτσι. Αλλά ένας Άγιος το οποίο η ζωή έχει πολλά να μας δείξει και να μας διδάξει. Θα σας πω κάποια πράγματα από τον βίο του, δεν θα επισέλθω σε λεπτομέρειες, επειδή γνωρίζω πολλές λεπτομέρειες του βίου του Αγίου, θα μπορούσα να κάνω πολλές ομιλίες, πολλές ώρες. Οπότε θα σας πω απλά κάποια περιστατικά από τον βίο του Αγίου, για να πάρουμε μια ιδέα για το ποιος ήτανε και ποιος είναι ο Άγιος Νεκτάριος. Γεννημένος με το όνομα Αναστάσιος Κεφαλάς, γεννήθηκε στη Σιλιβρία της Θράκης. Παιδί πολύ πτωχής οικογένειας. Ο μικρός Αναστάσης αναγκάστηκε να δουλέψει για να μπορέσει να βοηθήσει οικονομικά την οικογένειά του από μικρή ηλικία. Ήδη από 13 ετών πάει στην Κωνσταντινούπολη, όπου δουλεύει σε ένα καπνοπωλείο, και εκεί το αφεντικό του φέρεται βάναυσα. Του φέρεται πολύ άσχημα, ξυλοκοπείται, εργάζεται αμυστή πολλές φορές, ίσα-ίσα για να τρώει και να έχει ένα χώρο να κοιμάται, και κακοποιείται σαν παιδί. Περνάει δύσκολες στιγμές, δεν έχει ούτε ρούχα, ούτε παπουτσάκια, είναι δύσκολα. Δεν πάβει όμως ήδη από μικρός να έχει αυτή την πίστη στον Χριστό, την πίστη στην Παναγία μας, και τότε αποφασίζει ο μικρός Αναστάσης να γράψει ένα γράμμα προς τον Κύριον ημών Ιησού Χριστόν. Γράφει ένα γράμμα με πολύ απλά λόγια, σαν παιδί που ήτανε, παίρνει χαρτί και μολύβι και γράφει «Χριστούλη μου, δεν έχω παπούτσια και ρούχα. Στείλε μου τα σε παρακαλώ, ξέρεις πόσο σ' αγαπώ, Αναστάσιος». Κλείνει το γράμμα, έξω από το φάκελο γράφει προς τον Κύριον Ιησού Χριστόν στον Παράδεισο, και πάει να το ταχυδρομήσει το γράμμα. Εκεί στο δρόμο που πηγαίνει, τον βλέπει ένας έμπορος, ο οποίος τον γνώριζε τον μικρό Αναστάση,
που δούλευε στο καπνοπολείο, γιατί και αυτός είχε ένα επιπλοποιείο κάπου εκεί κοντά και το συμπαθούσε τον μικρό. Και του είπε τι είναι αυτό, λέει, πάω ένα γράμμα στο ταχυδρομείο, λέει, δώσ' το σε μένα να το ταχυδρομήσω, γιατί και εγώ εκεί πέρα πάω. Του το δίνει ο μικρός Αναστάσης, του το εμπιστεύεται και γυρίζει πίσω χαρούμενος. Βλέποντας όμως αυτό το γράμμα που λέει προς τον Κύριον ημών Ιησού Χριστό στον Παράδεισο, μένει έκθαμβος. Λέει, τι είναι αυτό? Το ανοίγει, διαβάζει και τότε ο καλόκραδος αυτός έμπορος προμηθεύεται, αγοράζει καινούργια ρούχα, καινούργια παπούτσια, τα δίνει στον Αναστάση, ανώνυμα. Όταν το αφεντικό βέβαια από το καπνοπολείο, ο οποίος ήταν ένας βάρβαρος, βάναυσος, σκληρός, κακός άνθρωπος, είδε τον μικρό με καινούργια ρούχα και παπούτσια, σκέφτηκε ότι έκλεψε από το ταμείο και βρήκε λεφτά και τα πήρε και άρχισε να τον ξαναδέρνει. Σκληρά. Φώναζε ο μικρός, δεν έχω κλέψει ποτέ στη ζωή μου τίποτα, ο Χριστός μου τα έστειλε τα χρήματα, μη με χτυπάς. Ο έμπορος κατάλαβε τι γίνεται, που είχε το επιπλοποιείο και πήρε το μικρό Αναστάση στη δούλεψη στη δική του, όπου εκεί πέρα τα πράγματα άλλαξαν τελείως. Εργάζεται λιγότερες ώρες ο μικρός Αναστάσης, είχε χρόνο να διαβάζει Αγία Γραφή, που τον ευχαριστούσε πολύ, να πηγαίνει στο σχολείο, να μαθαίνει γράμματα, να πηγαίνει στην εκκλησία, στις λειτουργίες και σιγά σιγά ήρθε και η άλλη του, η υπόλοιπη οικογένεια στην Κωνσταντινούπολη, όπου άρχισαν να ζουν καλύτερα. Βλέπετε, παιδιά, πώς η χάρις του Θεού ενεργεί. Ζητάμε πολλές φορές το θαύμα από τον Θεό και το θαύμα ο Θεός θα το φέρει με διάφορους τρόπους. Ένας άνθρωπος που θα έρθει στη ζωή σου μπορεί να είναι η απάντηση στις προσευχές σου. Όταν ζητάς ένα θαύμα, ξέρω εγώ, από κάποιον Άγιο, δεν θα έρθει ο ίδιος ο Άγιος μπροστά σου να σου πει «έλα πάρ' το». Θα σου φέρει μια συγκυρία ο Θεός όμως. Θα σου φέρει κάτι ο Θεός. Θα είναι μια συγκυρία, θα είναι κάτι στη δουλειά σου, θα είναι κάποιος άνθρωπος που θα γνωρίσεις, θα είναι κάτι που θα συναντήσεις. Με κάποιο τρόπο ο Θεός θα σου απαντήσει. Να έχουμε τα μάτια μας και την καρδιά μας ανοιχτά, όπως είχε ο Άγιος Νεκτάριος. Μένει 7 χρόνια στη Κωνσταντινούπολη και μετά από εκεί πέρα πάει στην Χίο για να εργαστεί ως δάσκαλος. Ίσως το Αγίου Νεκταρίου από εκεί και πέρα έχει έντονη την κλίση για το μοναχισμό, να μην σας κουράσουμε πολλές λεπτομέρειες. Εκάρη μοναχός, πήρε αρχικά το όνομα Λάζαρος και μετά όταν έγινε διάκονος πήρε το όνομα Νεκτάριος, όπου το κράτησε διαπαντός. Από εκεί και πέρα πηγαίνει στο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, όπου ο Πατριάρχης ο Φρόνιος τότε τον έκανε πολύ καλή εντύπωση ο Νεκτάριος με τη στάση του και με τη συμπεριφορά του και τον έχει σε ιδιαίτερη εκτίμηση και αγάπη. Γίνεται επίσκοπος πενταπόλεως στη Λιβύη, αλλά εκεί πέρα πλέον αρχίζουν τα πράγματα και αλλάζουν, διότι όντας ηλικία μεγάλη ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας, κοντά νομίζω στα 90 ήταν, αν θυμάμαι καλά, και γνωρίζοντας ότι κάποια στιγμή θα φύγει από τον πατριαρχικό θρόνο, ήδη είχαν αρχίσει οι διαδικασίες για την διαδοχή του, εκεί άρχισαν τα πράγματα να αλλάζουν, διότι όλοι γνώριζαν την ιδιαίτερη αγάπη που έχει στον Νεκτάριο και ήθελαν με κάποιο τρόπο οι άλλοι επίσκοποι, ακούσατε, να τον βγάλουν από την μέση για να μην πάρει το θρόνο ο Νεκτάριος. Και αρχίζουν οι διαβουλεύσεις, αρχίζουν οι διαβολές στον Πατριάρχη, ότι θέλει να σε ανατρέψει, να σου φάει το θρόνο, να κάνει το ένα, να κάνει το άλλο. Λέει ο ένας, λέει ο άλλος, λέει εκείνος, μαζεύονται πολλοί, αρχίζει και ο Πατριάρχης ήταν σε μεγάλη ηλικία να τους πιστεύει. Και κακήν κακός τον διώχνουνε από την Αλεξάνδρεια, παρανόμως, χωρίς να γίνει συνοδικό δικαστήριο, αφαιρώντας του όλα τα δικαιώματα και σπηλώνοντας το όνομά του και στην Ελλαδική Εκκλησία. Έρχεται στην Ελλάδα και δεν τον αφήνουν όχι να λειτουργήσει, που είναι το επίσκοπος, έτσι, ούτε καν να κηρύξει, γιατί ήταν και ιεροκήρυξη εκεί στην Αλεξάνδρεια. Δεν τον αφήνουν ούτε να κηρύξει. Δεν έχει λεφτά να βγάλει τα προστοζήν. Δεν μπορεί να εργαστεί. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Είναι αποδιωγμένος, μόνος, με ένα όνομα σπηλωμένο,
κατασυκοφαντημένος αδίκως, χωρίς να κάνει τίποτα, να έχει υποστεί τραγικές συκοφαντίες, να έχει υποστεί ένα τραγικό διωγμό. Σκεφτείτε να είσαι επίσκοπος και να μην μπορείς να λειτουργήσεις και να μην μπορείς ούτε καν να κηρύξεις και να μην μπορείς να εργαστείς, να μην μπορείς να ζήσεις και όλοι να σε βλέπουν σαν να είσαι ο μεγαλύτερος εγκληματίας. Ακόμη και ο κόσμος εκεί στη Χαλκίδα τον έβλεπε με μισό μάτι, έτσι, ότι ήρθε αυτός ο οποίος είναι παπάς, πήγε να φάει τον θρόνο στην Αλεξάνδρεια κλπ. Ποιος? Ο Άγιος Νεκτάριος. Τελικά τον βοήθησε κάποιος άνθρωπος ονόματι Μελάς. Μπόρεσε να του βρει μια θέση ιεροκήρυκος, αλλά στην αρχή δεν ήθελαν να τον ακούσουν να κηρύττει, διότι πίστευαν ότι είναι κακός ιερέας, πίστευαν ότι είναι βρώμικος ιερέας. Μετά από το πρώτο του κήρυγμα όμως, ήδη άρχισαν να καταλαβαίνουν ότι έχει χάρισμα μεγάλο. Είχε σπουδάσει και θεολογία, είχε μεγάλη θεολογική μόρφωση. Και ήδη το 1891 άρχισαν οι κατηγορίες οι οποίες απαγγέλθηκαν, άρχισε η αλήθεια να αποκαθίσταται λίγο-λίγο, με την έννοια ότι αποκαλύφθηκε ότι δεν έπαιρνε χρήματα τα οποία του οφείλονταν και εργάζονταν αμισθοί επί εποχής της επισκοπίας του. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τις βλέψεις για να δουλεύει αμισθοί, λίγο δύσκολο. Άρχισε σιγά-σιγά ο κόσμος να τον ακούει, άρχισε να τον ζει εκεί που ζούσε και άρχισε να βλέπουν έναν άνθρωπο Άγιο. Έναν άνθρωπο που δεν είχαν ξαναδεί. Άκουγαν τα κηρύγματά του και καταλάβαιναν ότι πρόκειται για έναν άνθρωπο του Θεού. Πραγματικά άνθρωπο του Θεού. Τους συγκινούσε ο τρόπος με τον οποίο εκκινήτο, ο τρόπος με τον οποίο ζούσε ανάμεσά τους, η αγάπη την οποία έδειχνε στα πρόσωπά τους. Και τον αγάπησαν πολύ εκεί στη Χαλκίδα. Όταν δεν χείρεψε η θέση του επισκόπου εκεί πέρα, ήθελε ο λαός να τον κάνει επίσκοπο, να τον βάλει στο θρόνο. Κάτι τέτοιο δεν έγινε. Στη συνέχεια, παρά τις αντιδράσεις οι οποίες υπήρχαν, έγινε διευθυντής στη Ριζάριο σχολή, η οποία ήταν μεγάλη, γνωστή θεολογική σχολή υψηλής έγκλης, όπου βέβαια δεν πήγαιναν μόνο όσοι ήθελαν να γίνουν θεολόγοι ιερείς, αλλά και πολλά παιδιά ευκατάστατων αθηναϊκών οικογενειών και αρχόντων της τοπικής κοινωνίας. Το έργο του στη Ριζάριο έχει μείνει παροιμιώδες. Έχει κάνει εξαιρετικό έργο εκεί. Η σχολή γνώρισε τεράστια έγκλη επί ημερών του Αγίου Νεκταρίου και υπάρχουν πολλά θαυμαστά γεγονότα από την εποχή του, όπου δείχνει πώς κινούνται οι Άγιοι, δείχνει πού είναι η αγιότητα. Κάποτε λέει ότι δύο παιδιά μάλωσαν μεταξύ τους, ήρθανε στα χέρια και ο Άγιος αντί να τιμωρήσει τα παιδιά, αυτοτιμωρήθηκε, διότι θεώρησε αυτόν υπέτειο, ότι εγώ δεν τα κατάφερα τα παιδιά αυτά να είναι αγαπημένα, δικό μου το λάθος. Και υπέστη τριήμερο ασιτεία, επί 3 ημέρες δεν έφαγε και προσήφιετο για τους τροφίμους της σχολής του. Ένα άλλο περιστατικό των ημερών του στη Ριζάριο είναι ότι είχε αρρωστήσει ο καθαριστής, ο οποίος πήγαινε και καθάριζε τη σχολή και τις τουαλέτες και ήταν οικογενειάρχης και δεν θα μπορούσε να συντηρήσει την οικογένειά του, διότι δεν είχε επιδόματα και τέτοια. Τότε ήσουν καλά, δούλευες, έπαιρνες λεφτά, δεν ήσουν καλά, πήγαινε σπίτι σου. Τι έκανε ο Άγιος Νεκτάριος? Για να μην στερηθεί το μισθό αυτός ο άνθρωπος και πεινάσει η οικογένειά του, σηκωνόταν, πήγαινε 2 ώρες νωρίτερα στη σχολή, καθάριζε αυτός όλη τη σχολή, ενώ ήταν διευθυντής, έτσι. Όχι, απλώς υπάλληλος, δεν το κάνει. Διευθυντής της σχολής. Καθάριζε, πήγαινε στις τουαλέτες, καθάριζε τις τουαλέτες, έπλαινε τις τουαλέτες, τα έκανε όλα και όταν τέλειωνε ο μήνας και έπαιρνε το μισθό, τον απέδιδε στον καθαριστή. Νομίζω αυτή η δουλειά πήγε για, αν θυμάμαι καλά τώρα, για 2 χρόνια, δεν είμαι βέβαιος, για ένα διάστημα πάντως σημαντικό και αυτό το μάθαμε γιατί κάποια παιδιά τον είδανε που καθάριζε και τους ζήτησε να αποσιωπήσουν το γεγονός και να μην το πούνε σε κανέναν και τα παιδιά φυσικά το είπανε πολλά χρόνια μετά όταν ήταν μεγάλοι και έγινε γνωστός ο Άγιος Νεκτάριος και τότε δημοσιοποιήθηκε αυτό το θαυμαστό γεγονός. Μια άλλη ιστορία από τότε που ήταν διευθυντής στη Ριζάριο είναι ότι τον είδανε κάποια στιγμή να διδάσκει ξυπόλυτος, χωρίς παπούτσια. Μπήκε μέσα και άρχισε να διδάσκει και όλοι απόρρισαν. Τι είχε γίνει? Ήταν ένας ζητιάνος έξω από τη σχολή, ο οποίος κρύωνε και δεν είχε τα πόδια του, ήταν ξυπόλυτος και ζητούσε λεφτά για να πάρει παπούτσια.
Δεν είχε τόσα χρήματα ο Άγιος επάνω του και του έδωσε τα δικά του παπούτσια. Βλέπετε αυτή η αυτοθυσία για τον συνάνθρωπο. Αγάπα των πλησίων σου ως εαυτόν. Ποιος το κάνει, αδερφοί μου? Ποιος αγαπάει πραγματικά τον αδερφό του σαν τον εαυτό του? Μας αρέσει να κουτσομπολεύουμε. Μας αρέσει να κατηγορούμε. Εμείς είμαστε καλύτεροι από τους άλλους. Δεν κοιτάμε τα χάλια τα δικά μας, κοιτάμε τον αδερφό μας. Αν αγαπούσαμε όπως ο Χριστός ζητάει να αγαπάμε τον πλησίον μας, όπως αγαπάμε τον εαυτό μας, αλλά τον εαυτό μας θέλουμε να περνάει καλά, θέλουμε να έχει λεφτά, θέλουμε να πηγαίνει ταξίδια, θέλουμε να έχει ρούχα, πολλά, δεν μας φτάνει ένα ζευγάρι και 2 παπούτσια, θέλουμε 15, δεν μας φτάνουν 3 παντελόνια, θέλουμε 20 και ο αδερφός μας να μην έχει δεν πειράζει. Βλέπετε ο Άγιος Νεκτάριος. Έτσι εφαρμόζεται ο Λόγος του Θεού. Στην πράξη, όχι στα λόγια. Επιμερών του η σχολή άνθησε, πραγματικά, και από εκεί και πέρα το 1908, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, εγκατέλειψε τη θέση του, λόγω γύρατος και λόγω κοπόσεως. Είχε με το Άγιον Όρος στενή σύνδεση με τον γέροντα Δανιήλ, τον Σμυρναίο, από την αδελφότητα των Δανειλαίων, με τον οποίο διατηρούσε και αιλογραφία, και ήθελε να βρει ένα τόπο να μονάσει. Εν τω μεταξύ, όταν ήταν στην Αθήνα ο Άγιος Νεκτάριος, είχε στενή σχέση με κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ήταν πολύ κοντά στην Εκκλησία, οι οποίοι ήταν πολύ κοντά στο Θεό, και υπήρχαν 4 γυναίκες, οι οποίες ήσαν μόνες, συνδέονταν μαζί του πνευματικώς και με τους γονείς τους, με όλη την οικογένεια, και ήθελαν αυτές να μονάσουν. Και έτσι ο Άγιος, καταλαβαίνοντας αυτό το πράγμα, καθοδηγώντας πνευματικά, σκέφτηκε, του ήρθε η ιδέα να κάνει ένα μοναστήρι όπου να μπορέσουν να πάνε εκεί οι μοναχές να μονάσουν. Και έτσι σκέφτηκε, επισκέπτηκε την Αίγινα. Υπήρχε εκεί πέρα στη θέση Ξάντος το παλιό μοναστήρι, το οποίο ήταν εγκαταλειμμένο, της Αγίας Τριάδος, και ο Άγιος αποφάσισε να το ξαναχτίσει, να το ξανακάνει. Αυτές οι 4 μοναχές μαζί με 3 άλλες οι οποίες ήδη μόναζαν στο νησί, και έκανε το μοναστήρι αυτό, το οποίο εκεί πέρα έρχεται ο δεύτερος μεγάλος πειρασμός της ζωής του. Μετά από την πρώτη μεγάλη συκοφαντία έρχεται δεύτερη μεγάλη συκοφαντία επάνω στον Άγιο Νεκτάριο, όπου ενώ στην αρχή, γιατί για να κάνεις ένα μοναστήρι πρέπει να πάρεις την έγκριση από την Εκκλησία της Ελλάδος, από την Μητρόπολη στην οποία υπάγεται κλπ. Είχε μιλήσει τότε, προτού κάνει το μοναστήρι, είχε ζητήσει την άδεια από την Εκκλησία της Ελλάδος, από τον Αρχιεπίσκοπο. Πήρε την άδεια, του είπε στην αρχή, νομίζω ήταν ο Μητροπολίτης Αθηνών Θεόκλητος τότε, και του έδωσε του είπε, πάνε κάντο και εγώ μαζί σου θα σε στηρίξουμε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μετά όταν πήγε να το κάνει, άρχισε να του τα γυρίζει και να του λέει πώς το έκανες αυτό και ποιον ρώτησες κλπ. Και ειρηνεί τον αναγνωρίσει τη μονή που έχτισε στην Αίγινα, παρά την αρχική του συγκατάθεση. Και γνώρισε έναν πολύ μεγάλο πειρασμό, ήθελε πολύ να κάνει αυτό το μοναστήρι, προσκυνούσε την εικόνα της Παναγιάς μας και έκλαιε, Παναγία μου, γιατί τέτοια κακία? Εγώ ήθελα να κάνω μία μονή. Γιατί τέτοια κακία από τους ιεράρχες? Τι πέρασε ο Άγιος Νεκτάριος? Τελικά έγινε η μονή του, αλλά η μονή αυτή δεν ανεγνωρίζεται επισήμως, παρά μόνο μετά την οσιακή κοίμηση του Αγίου. Το 1924 ανεγνωρίζεται ως μονή, επισήμως, 4 χρόνια μετά την κοίμησή του. Όταν πήγε στην Αίγινα ο Άγιος Νεκτάριος, ήδη η φήμη του ως Αγίου είχε εξαπλωθεί στο νησί, διότι έγιναν 2 θαυμαστά γεγονότα με την είσοδο του Αγίου στην Αίγινα. Προτού πάει, όταν ήταν να αποβιβαστεί στο νησί, και ενώ το πλοίο πήγαινε προς την Αίγινα για πρώτη φορά, υπήρχε ένα δαιμονισμένο παιδί, ένα παιδί το οποίο είχε δαιμόνιο μέσα του. Ήταν ο Σπύρος Αλιφαντής, 15 ετών παιδί, κυλιόταν στο έδαφος, εκεί στο λιμάνι, και έλεγε «Έρχεται ο Δεσπότης, τρέξτε να τον ανταμώσετε, έρχεται ο Άγιος που θα σώσει το νησί, έρχεται ο Δεσπότης από τη Ριζάριο,
Ο Θεός λυπήθηκε τον τόπο. Έρχεται ο πενταπόλεος, φώναζε ο δαιμονισμένος, φώναζε ο δαιμονισμένος. Έρχεται ο δεσπότης, ξανά έλεγε. Έρχεται να σώσει τον τόπο. Θα φτιάξει εκκλησία, θα φτιάξει το πιο μεγάλο μοναστήρι. Δαιμονισμένος. Όλοι τον ήξεραν ότι είναι δαιμονισμένος. Τον άκουγαν να λέει αυτά τα λόγια και περίμεναν να δουν ποιος θα έρθει. Κατεβαίνοντας ο Άγιος, αυτοί περίμεναν να δουν δεσπότη. Μα ο Άγιος φορούσε ένα τριμμένο ράσο. Και κατάλαβαν ότι είναι δεσπότης επειδή είχε την ποιμαντορική ράβδο επάνω του. Από αυτό τον κατάλαβαν. Και όταν κατέβηκε ο Άγιος και πήγε στο λιμάνι, κατευθείαν με την ποιμαντορική του ράβδο, αγγίζει με την άκρη της ράβδου το στόμα του παιδιού και λέει το πνεύμα του πίθωνος των πονηρών και ακάθαρτων σε επιτάσσω εν ονόματι του Χριστού του εσταυρωμένου να εξέλθεις εκ του νέου τούτου. Και όντως το θαύμα έγινε και έγινε αμέσως καλά το παιδί. Οι κάτοικοι της Αίγινας κατευθείαν κατάλαβαν ότι ήρθε ένας άνθρωπος Άγιος, ένας άνθρωπος του Θεού, ένας ξεχωριστός άνθρωπος. Γίνεται και δεύτερο θαύμα στα κοντά. Όταν οι κάτοικοι έμαθαν αυτό το πράγμα, πήγαιναν και παρακάλεσαν τον Άγιο, γιατί είχε 3,5 χρόνια να βρέξει στο νησί. 3,5 χρόνια ανομβρίας. Είχαν τραγικό πρόβλημα οι άνθρωποι. Δεν είχαν νερό. Διψούσαν. Δεν είχαν νερό να κάνουν τις δουλειές τους. Είχαν τραγικό πρόβλημα ανομβρίας. Και πήγαιναν και παρακάλεσαν τον Άγιο να προσευχηθεί για να μπορέσει να βρέξει στο νησί. Τους είπε ο Άγιος την Κυριακή που θα λειτουργήσουμε στο Μητροπολιτικό Ναό να είστε όλοι εκεί και να προσευχηθούμε όλοι στον Κύριο. Το όντι έγινε λειτουργία, προσευχήθηκαν, δεν θυμάμαι τώρα, έκαναν και λιτανία, δεν το θυμάμαι, πάντως έγινε μια λειτουργία και προσευχή και δέηση και όντως το απόγευμα εκείνο που ανεχώρησε από το λιμάνι της Αιγίνης ο Άγιος, ήδη είχαν αρχίσει να μαζεύονται σύννεφα. Και άρχισε να βρέχει μετά καταρακτωδώς. Αξιοσημείωτο το γεγονός ότι αντιπροσωπεία του νησιού μετά από αρκετές ημέρες επισκέφτηκε τον Άγιο στη Ριζάριο σχολή και τον παρακάλεσε να προσευχηθεί αυτή τη φορά για να σταματήσει η βροχή, γιατί δεν είχε σταματήσει να βρέχει από την ημέρα που έφυγε. Και τότε ο Άγιος του απήντησε ότι ο Θεός, μη στεναχωριέστε, θα ρίξει τόση βροχή όση ακριβώς έχει ανάγκη η γη σας. Υπάγεται εν ειρήνη, μη στεναχωριέστε. Αυτά τα δύο θαυμαστά γεγονότα έκαναν ήδη τον Άγιο Νεκτάριο Άγιος στη συνείδηση του λαού της Αιγίνης. Έρχεται όμως ένας τρίτος μεγάλος πειρασμός για τον Άγιο προς το τέλος της ζωής του, μετά από δύο πολύ μεγάλες συκοφαντίες άδικες, έρχεται μια τρίτη, ίσως και η μεγαλύτερη, συκοφαντία και πόλεμος στον Άγιο. Ήταν μια γυναίκα η οποία, Ειρήνη Φραγκούδη τη λέγανε αυτήν, αυτή δεν ήταν από την Αίγινα. Η καταγωγή της ήταν από τη Σύφνο, αλλά ζούσε στην Αίγινα και ήταν γνωστή ως Καιρού, έτσι τη φώνασαν, διότι πουλούσε κεριά, λιβάνια εδώ και εκεί, από εδώ και από εκεί. Και αυτή είχε μεγάλη κακία μέσα της. Ήταν μια πολύ κακιά γυναίκα, η οποία είχε εωσφορική κακία. Είχε μια κόρη, ήταν χωρισμένη από τον άντρα της. Ο άντρας της, αν θυμάμαι καλά, είχε κάποιο μαγαζί στην Αίγινα, ταβέρνα, τι είχε, δεν θυμάμαι. Και τέλος πάντων είχαν μια κόρη, την Μαρία, η οποία Μαρία έμενε με τον πατέρα της. Η Μαρία ήταν όμορφη νεαρά, 16 ετών, αν θυμάμαι καλά. Ωραία στην όψη, καλό καρδί, με μια έφεση προς το καλό. Και αυτό περισσότερο δαιμόνιζε τη μάνα της, η οποία ήθελε να την κάνει σαν τα μούτρα της, να το πούμε έτσι τη λαϊκή. Ήθελε να την ρίχνει στην αμαρτία, πάντοτε όταν της μιλούσε άσχημα. Όταν συναντιόταν σε κάποιο κοινό σπίτι και της έκανε να υποδείξει και η Μαρία ειρνήτω να συμμορφωθεί, είχε τύχει πολλές φορές, υπάρχουν μαρτυρίες ότι της είχε χυμίξει σαν λέαινα, την είχε χτυπήσει με κατακεφαλιές μπροστά στον κόσμο. Πολλές φορές, λέει, τη σήκωνε για να της δώσει ζαχαρωτά
και είχε βάλει μέσα φαρμάκι. Τη μισούσε, την ίδια της την κόρη. Διαβολογυναίκα. Δεν μπορούσε να δεχτεί ότι μια κοπέλα τέτοιας ομορφιάς, τέτοιας ηλικίας ήταν ακόμη αγνή, ήταν ακόμη ανέγκυχτη, ήταν ακόμη καλή. Και την έλεγε να χαθείς από εδώ, να χαθείς, υποκρίτρια, σιγανό ποταμάκι, την έλεγε μπροστά στο κόσμο, την έφτυνε μπροστά στο κόσμο. Η κοπελίτσα, βλέποντας όλα αυτά, είχε καταστεναχωρηθεί, είναι λογικό φυσικά αυτό, είχε ψυχολογικά διαταραχθεί το κορίτσι και έβρισκε παρηγοριά πολύ όποτε ανέβαινε πάνω στο μοναστήρι του Αγίου και μιλούσε με τις καλόγριες, μιλούσε με τον ίδιο τον Άγιο και ανεπάβετο η ψυχή της, ανεπάβετο και ήθελε πολλές φορές να πηγαίνει εκεί και κάποια στιγμή ζήτησε να την πάρουν εκεί σαν δόκιμο, κλαίοντας, με λυγμούς, με δάκρυα, για να προσφέρει έστω και εκείνες δουλειές, να γεύεται ένα πιάτο φαΐ στο κοινόβιο. Ο Άγιος δέχτηκε να την πάρουν υπό την προστασία τους. Βέβαια λέει ότι πολλές φορές και αυτή δεν είναι το απολύτως συνεπής. Δηλαδή και η Μαρία πολλές φορές έβρισκε λόγους και προσχήματα για να κατεβαίνει κάτω στον πατέρα της και έλειπε μέρες από τη μονή. Ήταν δηλαδή... Αλλά ήταν μια περίπτωση κοπέλας η οποία με αυτά που είχε περάσει με μητρική αγάπη η Οσία ξένη την είχε αναλάβει υπό την προστασία της και προσπαθούσαν το κορίτσι αυτό που είχε τόσα θέματα με την αγάπη του Χριστού, με τον Ευαγγελικό Λόγο να την έχουν κοντά και να της προσφέρουν τα καλύτερα που μπορούν. Πήγε λοιπόν μια μέρα εκεί η μάνα της, αυτή η Ειρήνη, και άρχισε να απειλεί θεούς και δαίμονες. Ή μου τη δίνετε τώρα αμέσως, εδώ και τώρα, να φύγουμε, ή θα σας κάψω σαν χαρτί, έλεγε το μοναστήρι σας. Θα το κάνω φτερό στον άνεμο, θα το διαλύσω. Τρομαγμένες οι μοναχές πήγαν στον Άγιο και του είπαν έτσι και έτσι, τι να κάνουμε. Απειλεί. Τίποτα. Ο Άγιος λέει, δεν θα δώσετε το παιδί. Είναι επικίνδυνο να δώσουμε την Μαρία σε αυτή τη γυναίκα έτσι όπως είναι τώρα. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να της κάνει και θα το έχουμε βάρος στη σύνδεση μας. Θα μείνει στο μοναστήρι το παιδί. Ας απειλεί. Οπότε αυτή η γυναίκα, κινούμενη από πραγματικά εσωφορική δύναμη και εφευρετικότητα και από υποκριτική, έτσι, πώς να το πω, μαεστρία, πήγε και βρήκε τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών. Είχε φύγει ο Θεόκλητος, εκείνος ο οποίος του έκανε τα πολύ ωραία με το μοναστήρι που είπαμε πριν, και είχε αναλάβει ένα άλλο μπουμπούκι μεγάλο, ο Μεταξάκης, ο Μελέτειος Μεταξάκης, μεγάλο μπουμπούκι. Αυτός γενικά, ο οποίος ήταν και υπεύθυνος μετά για το ότι φύγαμε από το παλαιό ημερολόγιο και μπήκαμε στο νέο ημερολόγιο, αυτοβούλος, υπεύθυνος ήταν αυτός και για πολλά άλλα. Ορθολογιστής, και πήγε σε αυτόν τον άνθρωπο, τον βρήκε, μπόρεσε, μπήκε μέσα στην επισκοπή και άρχισε να κλαίγεται και να λέει «Βοηθήστε με δέσποτα, Παναγιώτατε, Πανοσιογιώτατε, Σεβασμιώτατε, ξέρω εγώ, αχ, το παιδί μου, αυτός ο καλόγερος την έγινα, ο διαβολοκαλόγερος μου το ξελόγιασε, μου το έκανε έτσι, μου το έκανε αλλιώς», και άρχισε να κλαίγεται. Πολύ υποκριτικά όμως, έτσι, δηλαδή το πολύ πιστευτή. Ο Μεταξάκης, βλέποντάς την εκεί πέρα, λέει «Τι έγινε, τι σου έκανε?» και άρχισε να λέει «Παίρνει το παιδί μου, το πήρε χωρίς να θέλει το παιδί μου, αυτός εκεί πέρα πάει και κάνει και βιάζει τις μοναχές και κάνουν παιδιά και τα ρίχνουν στο πηγάδι και το ένα και το άλλο», και άρχισε να λέει. Οπότε δεν χρειάζεται περισσότερα ο Αρχιεπίσκοπος, σηκώθηκε έτσι και έτσι ένα απόγευμα, την Άνοιξη του 18, πάει με τον διάκονό του τότε, τον Αθηναγόρα, το μετέπειτα οικουμενικό, και πάει και βρίσκουν στην Αίγινα τον Άγιο Νεκτάριο πάνω στο μοναστήρι, κλείνονται στο δωμάτιο οι δυο τους διετάζει να φύγουν όλοι έξω, ο Μελέτειος, και αρχίζει μια επίθεση χωρίς προηγούμενο. Αστράφτηκε βροντά ο Αρχιεπίσκοπος απέναντι στον Άγιό μας. «Δεν είναι το αποστολή σου», του λέει, «να αναμειγνύεσαι με ηγήναια, με καλογύρους», βροντοφώναζε.
Κατεράκωσες το επισκοπικό σου αξίωμα, του έλεγε. Έχω απτάς καταγγελίας, δεν τρέπεσαι λίγο, τι πράγματα είναι αυτά. Έσχος, ντροπή σου. Δεν στο επιτρέπω, δεν θα στο επιτρέψω να μας κάνεις τέτοιο μεγάλο σκάνδαλο. Σκάνδαλο μεγάλο για την Εκκλησία. Θα στείλω ανακριτάς, θα στείλω το ένα, θα στείλω το άλλο, θα σε ξεμπροστιάσω. Να του λέει πράγματα, λες και ήξερε ότι άλλη είχε δίκιο. Σιωπηλός. Ο Άγιος Νεκτάριος, εις τας απειλάς, εις τας ύβρις, τας οποίες εξαπέλει εναντίον του ο Μεταξάκης, σιωπηλός. Σκόνεται, τον διώχνει από το δωμάτιό του γιατί είχαν χάσει και το πλοίο και ήθελε να μείνει εκεί, τον πετάει έξω και από το κελί του, να κοιμηθεί και την άλλη μέρα φεύγει. Και να γίνεται κακός. Τίποτα ο Άγιος να μην πει, ο Θεός γνωρίζει, έλεγε. Ο Θεός γνωρίζει. Ενώ υπάρχουν και κάποιες μαρτυρίες ότι τον έπιασε από το ράσο, λέει, και τον απείλησε ότι θα του το κλείσει το μοναστήρι και χειρονόμησε κατά του Αγίου. Ο Άγιος, σιωπηλός, προσευχόμενος, αντιπαρήλθε με υπομονή αυτή την ασεβή συμπεριφορά και κάπου είχα διαβάσει, όχι στο επίσημο βιβλίο του όμως, ότι είχε πει στις μοναχές ότι αυτός μια μέρα θα σχίσει την Εκκλησία. Είχε κάνει μια συγκλονιστική πρόορηση ο Άγιος, η οποία επαληθεύτηκε με την αλλαγή του εκκλησιαστικού ημερολογίου. Τέλος πάντων, δεν σταμάτησε εκεί το κακό. Αυτή ήταν η πρώτη φάση, πιο ελαφριά κιόλας αν θέλετε. Γιατί μετά αυτή καιρού πήγε και στην εισαγγελία Πειραιά και βρήκε τον εισαγγελέα, βρήκε τον ανακριτή, κάποιον Γρηγόριο Ταφ, ξεκινούσε το επώνυμό του, και πήγε και άρχισε να κλαίγεται εκεί και να λέει το ένα και το άλλο και λοιπά και λοιπά και λοιπά και λοιπά και λοιπά, και αυτός ο διαβολοκαλόγυρος την έγινε, μου πήρε το παιδί και άρχισε την ίδια ιστορία ξανά και ξανά και μου την έκανε έτσι και πάει και τη βιάζει και βίασε τις μοναχές και πετάει τα παιδιά τα πνίγει στο πηγάδι και είναι διαβολοκαλόγυρος και τον έχουν για Άγιο και είναι το ένα και το άλλο και μου πήρε το παιδί και μου πήρε το παιδί και μου πήρε το παιδί. Έχει τρελαθεί. Αυτός βέβαια ο ανακριτής, ή το ούτως ή άλλως εξχρονιστής, ή το ούτως ή άλλως άθεος, ήταν με τη νέα τάξη της εποχής, ήταν άνθρωπος ο οποίος, πώς να το πω, ήταν ορθολογιστής, δεν είχε καμία σχέση με την πίστη και βρήκε και ευκαιρία με αυτά τα οποία του είπε η Καιρού να πάει να κάνει σκάνδαλο μεγάλο. Την πίστεψε σε όλα, χωρίς να κάτσει να σκεφτεί ότι μπορεί να λέει και ψέματα αυτή, και κατευθείαν πάει στο μοναστήρι και αυτός, όχι μόνος του, με 2 χωροφύλακες μαζί. Μπαίνουν μέσα, παρά τους κανονισμούς του μοναστηριού, μπαίνουν, παραβιάζουν την πόρτα και μπαίνουν κατευθείαν να πάνε στον Άγιο να τον βρουν, να του μιλήσουν. Οι μοναχές να λένε «Κύριε Λέησον», να φωνάζουν. Μπαίνει μέσα, τον βρίσκει και αρχίζει εκεί πέρα ένα πράγμα χωρίς προηγούμενο. «Βρε βρωμοκαλόγερε, δεν τρέπεσαι, χαρέμι, το έκανες εδώ πάνω και δεν κοκκινίζεις». Πού είναι το πηγάδι που ρίχνεις τα μούλικα, να του λέει, που σκαρώνεις με τούτες εδώ τις ρασοφόρες, τις σιγονοπαστρικές και το ένα και το άλλο, πώς... Και να τον κάνει να μιλάει. «Δεν μιλάς!» Και να βροντάει το χέρι στο τραπέζι, να βροντάει το χέρι στο τραπέζι, να ξαναβροντάει το χέρι στο τραπέζι. Γροθιές. Να τον πιάνει από τα γένια και να τον περιφέρει γύρω-γύρω από τα γένια, μεγάλο άνθρωπο, και να του λέει «Θα ξεριζώσω ένα-ένα όλες τις τρίχες, βρωμόγερε, τα γένια σου, παλιάνθρωπε, πού είναι τα βρέφη, πες μου, πού είναι το πηγάδι που τα ρίχνεις». Και το ένα και το άλλο, «Θα φέρω εδώ πέρα», λέει, «από τον εισαγγελέα έρχομαι, θα σε χώσω στη φυλακή, θα σε χώσω στο μπεντρούμ, εκεί θα ψοφήσεις κάτω, θα πεθάνεις, θα κάνεις», να το λέει, «Θα σας περάσει έκφυλοι όλους από εξέταση σωματική, από έρευνα». Ο Άγιος, σιωπηλός. Ο Θεός, του λέει, γνωρίζει αν όσα λέγεις είναι αληθή. Τον κακό στον καιρό, να του λέει αυτός, να συνεχίζει, να απειλεί, να στράφτει. Και μια και 2 σκόνεται και φεύγει. Οι μοναχές κατάχλωμες, θρήνος όλη τη μονή, σεβασμιότατε, λέει μια μοναχή εκεί πέρα. Γιατί δεν είπατε κάτι, τέτοιον εξευτελισμό, δεν υπάρχει δικαιοσύνη στην Ελλάδα, ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Κερνάει ο Άγιος Γέροντας τότε με ένα γαλήνιο βλέμμα και της λέει «Ο Θεός, παιδί μου, διευθύνει τα πάντα. Χωρίς το θέλημά του τίποτε δεν γίνεται. Μην κλονίζεστε», της λέει, «μην χάνετε την υπομονή σας. Σπεύσατε ευθύς αμέσως στο ναό να δοξάσετε το Πανάγιο όνομά του, τούτον πάντων ένεκεν.
Και τότε μια άλλη καλόγρια του λέει, τουλάχιστον δεν είπατε κάτι να υπερασπιστείτε τον εαυτό σας. Μια απολογία, τον αφήσετε να σκορπάει τέτοιες συκοφαντίες. Υπέρ εμ' αυτού, λέει ο γέροντας, ούκ απολογήσομαι. Προσευχηθείτε υπέρ του ανθρώπου αυτού. Διαβλέπω επ' αυτού βάσανον. Προσευχηθείτε παρακαλώ. Και για αυτόν εσταυρώθη ο Κύριος. Φανταστείτε. Φανταστείτε. Ενώ κάπου αλλού είχα διαβάσει όταν πήγε, νομίζω η Ιησία ξένη και τον είπε, γέροντα, σας τραβούσα από τα γένια, κάνετε κάτι, γιατί δεν μιλήσατε. Έδειξε τον σταυρωμένο από πίσω ο Άγιος και είπε ο Κύριος, είπε τίποτε. Εκείνος που είναι ο ίδιος ο Θεός, που αδικέστερα όλων σκοφαντήθηκε και σταυρώθη δι' ημάς. Εγώ πώς να πω. Έγινε μεγάλο σκάνδαλο, παιδιά. Τους έγραψαν εφημερίδες, όλα τα μέσα της εποχής. Δεν υπήρχε τηλεόραση τότε. Αν υπήρχε τηλεόραση, το σκάνδαλο της Μονής Βατοπεδίου θα ήταν παιδικό ανέκδοτο. Παιδικό ανέκδοτο. Να βγαίνει και να βιάζει μοναχές. Να σκοτώνει νόθα παιδιά στα πηγάδια. Τι λες τώρα. Να έχει πάρει μια 16χρονη παρά τη θέλησή της στο μοναστήρι. Θα το έκαναν δημοσιογράφοι. Τι να πούμε τώρα. Και πάλι τα μέσα της εποχής πολέμησαν τον Άγιο, πολέμησαν την Μονή με κάθε τρόπο. Οι εφημερίδες έγραψαν τα τέρατα. Ραδιοφωνική σταθμή, δεν ξέρω τι είχε τότε. Ό,τι μέσο υπήρχε πόλεμος μεγάλος. Πόλεμος κανονικός. Ο Άγιος με προσευχή μεγάλη αντιμετώπισε αυτή τη πολύ μεγάλη θλίψη, αυτό το πολύ μεγάλο σταυρό της συκοφαντίας, της άδικης συκοφαντίας. Και φυσικά όταν πήρανε τις μοναχές, γιατί μπήκε με ένταλμα από τον εισαγγελέα ο ανακριτής και πήρε τις μοναχές όλες μία-μία και τις υπέβαλαν σε σωματική εξέταση, τις ξεγύμνωσαν και τις υπέβαλαν σε σωματική εξέταση. Και βρέθηκαν φυσικά όλες αγνές, αμόλυντες, ανέγγιχτες. Και η Μαρία φυσικά μέσα σε όλες. Πώς θα ήταν δυνατό κάτι άλλο. Το βούλωσε ο άλλος, δεν ήξερε τι να πει. Κατακεραυνώθηκε. Μετά από κάποιο διάστημα, μια γυναίκα καλοντημένη, φανερά, στεναχωρημένη και θλιμμένη, ήρθε στο μοναστήρι και ζήτησε να βρει τον γέροντα της Μονής. Την οδήγησαν στον Άγιο και πάει και του είπε «Συγχωρέστε με, Άγιε Πάτερ». Και έτρεχαν τα δάκρυά της ποτάμια, ποτάμια, συγχωρήστε τον άνδρα μου. Προσευλήθη, λέει, από γάγκρενα, κινδυνεύει η ζωή του. Ήταν η γυναίκα αυτού του αθέου, αδίκου, βλοσιρού, κακοέργατου ανθρώπου, ο οποίος πολέμησε ένα δίκο τον Άγιο. Είμαι η σύζυγος του τάδε, λέει, τον ακριτού, που σας προσέβαλε εδώ και μερικούς μήνες. Άπλωσε τα χέρια ο Άγιος και την ευλόγησε. Συγχωρέστε μας, συγχωρέστε τον, θέλω την συγχώρεσή σας. Παιδάκι μου, της λέει, εγώ από την πρώτη στιγμή τον συγχώρεσα. Και πάλι θα προσευχηθώ για αυτόν στην Υπεραγία Θεοτόκο να με στεύσει. Από τι έπαθε τη γάγκρενα έπαθε. Και πέθανε. Και του είπε η γυναίκα ότι ούτε οι γιατροί δεν ξέρουν. Αλλά ο πόνος συνέχεια προχωράει, συνέχεια δυναμώνει κάθε λεπτό. Το χειρότερο είναι ότι θέλουν να του κόψει το χέρι από τη ρίζα και δεν δέχεται αυτός και κινδυνεύει η ζωή του. Τι να κάνω, δεν ξέρω. Αυτό το χέρι που κουνούσε από τα γένια τον Άγιο Νεκτάριο ξεράθηκε. Και αυτός ο άνθρωπος άρχισε να υποφέρει, να μην μπορεί να βγει η ψυχή από το σώμα, να έχει μελανιάσει, να έχει τουμπανιάσει και να πεθαίνει. Ο Άγιος ανεξίκακος, τελείως, τον είχε ήδη συγχωρέσει, τίποτα ούτε καν είχε μες στην καρδιά του κάτι κακό. Θα ερχόμουν να τον έβλεπα, λέει, αλλά η υγεία μου πλέον είναι δύσκολη και δεν μου επιτρέπει να έρθω. Αλλά μη στεναχωριέσαι, λέει, θα κάνω προσευχή. Του είχε δώσει νομίζω και ένα πουκάμισο για να το ευλογήσει. Θα κάνω προσευχή, λέει, και εύχομαι ο Θεός να του το πάρει αυτό. Τελικά, παρά την προσευχή που έκανε ο Άγιος, μετά από 5 μέρες πέθανε σε φρικτούς πόνους αυτός ο άνθρωπος, ολομόναχος, στο κρεβάτι του νοσοκομείου. Πολλά και θαυμαστά τα γεγονότα της ζωής του Αγίου μας.
πιο θαυμαστό απ' όλα η ανεξικακία του. Ό,τι και να τον κάνανε, ο Θεός ξέρει, έλεγε. Είχε τέτοια εμπιστοσύνη στην ύπαρξη και στο θέλημα του Θεού, που τα άφηνε όλα εκεί. Υπέστη εξευτελισμούς από την Ελλαδική Εκκλησία, από το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, από τους ιεράρχες, τους μεγάλους, τους αρχιεπισκόπους, από τους αθέους αγγελείς και από τον ανακριτή αυτόν, που ζητούσε την κεφαλή του, αν μπορούσανε να τον βάλουν φυλακή, να τον εξευτελίσουν, να τον διαπομπεύσουν, επειδή η μάνα κάποιας είπε κάτι. Διότι ήσαν άθεοι και δεν είχαν φόβο Θεού μέσα τους. Και όλη αυτή η διαπόμπευση, η οποία βγήκε στα μέσα της τότε ενημερώσεως, εις εφημερίδας και οτιδήποτε άλλο, ποιος την υπέστη? Ο Άγιος μας. Πώς την υπέστη? Με προσευχή, με κλάμα, γιατί όταν σε συκοφαντούνε και θες το δίκιο σου, θα κλάψεις, είσαι άνθρωπος, αλλά με προσευχή και με εμπιστοσύνη στο σχέδιο του Θεού. Με εμπιστοσύνη. Και έλεγε ο Θεός ξέρει. Και όχι να πάει να ζητήσετε. Τι θα κάναμε εμείς? Θα σε πατήσω κάτω, θα λέγαμε. Τι είπες εμένα, είπες έτσι, εγώ έκανα αυτό, εγώ δεν έκανα τίποτα. Και θα θέλαμε να δικαιωθούμε εδώ, σε αυτό το κόσμο, σε αυτή τη ζωή. Αυτό είναι το λάθος μας. Ο Άγιος επένδυσε σε εκείνη τη ζωή. Εκεί είναι η πίστη μας. Πού είναι η πίστη μας εμάς, όταν θέλουμε να δικαιωθούμε σε αυτή τη ζωή? Ποια είναι τα παραδείγματά μας? Να ο Άγιος Νεκτάριος. Να πως κινούνται οι Άγιοι. Να πως εμπιστεύονται στον Θεό. Η ανεξικακία και η αγάπη του Αγίου, που και για τους διώκτας του και για αυτούς ακόμη προσήφιεται ο Άγιος. Και για αυτούς προσήφιεται να τους φωτίσει ο Θεός. Ποιος από εμάς θα προσευχηθεί για κάποιον ο οποίος τον επιβουλεύεται και θέλει να του φάει, θα λέγαμε, τη θέση ή να του κάνει κακό? Κανείς. Ας είμαστε τίμοι. Τι πρέπει να κάνουμε? Αγαπάτε τους εχθρούς σας, λέει ο Χριστός. Να προσεύχεστε για αυτούς που θέλουν το κακό σας, λέει ο Χριστός. Να ο Άγιος Νεκτάριος. Αυτό έκανε ο Άγιος Νεκτάριος. Εδώ βλέπουμε τον μιμητή του Χριστού. Αυτόν ο οποίος είχε τέτοια αγάπη, τέτοια εμπιστοσύνη. Ένας άγγελος ήταν ο Άγιος Νεκτάριος. Ένας άγγελος με σάρκα. Αυτή είναι η Αγία μας. Τα θαύματα του Αγίου είναι αναρρύθμιτα και ακόμη θαυματουργοί. Είναι αναρρύθμιτα. Θα σας πω κάποια θαύματα πριν κλείσουμε την ομιλία σήμερα, αλλά δεν θέλω να σταθούμε στα θαύματα. Τα θαύματα είναι το αποτέλεσμα της ζωής του Αγίου. Θέλω να σταθούμε στη ζωή του Αγίου. Θέλω να σταθούμε στο πόσο ο Άγιος υπέστη τη συκοφαντία. Θέλω να σταθούμε στο πόσο ο Άγιος αντιμετώπισε την αδικία. Θέλω να σταθούμε στο πόσο ο Άγιος έγινε μιμητής του Χριστού. Πόσο ο Άγιος ήταν ανεξίκακος, συγχωρούσε τους πάντες, είχε αγάπη και για τους εχθρούς του. Αυτός είναι ο Άγιος Νεκτάριος. Και γι' αυτό ο Θεός του έδωσε τη χάρη να θαυματουργεί. Τα θαύματα είναι για να βοηθάνε εμάς τους ολιγοπίστους και να γίνεται η παρουσία των Αγίων ένας φάρος στις ζωές μας. Ήδη όταν ο Άγιος Νεκτάριος πήγε στο Αρετέιο νοσοκομείο, είτε εκεί ξεψύχησε, είτε βαριά άρρωστος, περίμεναν όλοι να δουν έναν επίσκοπο με τιμές και μεγαλεία και είδαν και πάλι έναν μοναχό με τριμμένο ράσο. Και πάλι τον κατάλαβαν από την ποιηματορική του ράβδο. Οι μοναχές πήγαν μαζί του στο νοσοκομείο και λίγο πριν ο Άγιος μας ξεψυχήσει, που ήταν βαριά άρρωστος, που πονούσε πολύ, είδε τον Κύριο οροζόντανο μπροστά του. Υπάρχει μαρτυρία των μοναζουσών που ήταν μαζί του, που μας λένε ότι είδε τον Κύριο και από ψηλά άκουσε κάποια γνώριμη γλυκιά φωνή να τον καλεί και να λέει «Ήσελθε τέκνον, ήσελθε στην χαράν του Κυρίου σου, σε αναμένει ο της δικαιοσύνης Στέφανος». Και τότε το πρόσωπο του Αγίου έλαμπε και έλεγε «Είσαι με, το λέγεις Κύριε». Ήταν η τελευταία φορά που μίλησε. Με το που ξεψύχησε ο Άγιος, τελείται το πρώτο του θαύμα.
Δίπλα στον Άγιο υπήρχε ένα κρεβάτι ενός παραπληγικού, ενός ανθρώπου ο οποίος δεν μπορούσε να περπατήσει, είχε βαριά ασθένεια στα πόδια του και ήταν κουτσός στην ουσία. Είχε πόδια αλλά δεν μπορούσε να περπατήσει. Ήταν παραπληγικός και παίρνουν το φανελάκι του Αγίου, ιδρωμένο όπως είναι, από το σώμα του, το οποίο μόλις ξεψύχησε ο Άγιος, και το αφήνουν στο κρεβατάκι. Το διπλανό ακούμπησε στα πόδια του παραπληγικού και κατευθείαν αυτός περπάτησε. Κατευθείαν έγινε το πρώτο θαύμα του Αγίου. Όταν πήραν τον Άγιο, ξέρετε, για να γίνει η εξόδιος ακολουθία, και μετέφεραν το σκήνωμά του πάνω στο φέρετρο, δεν είχε βάρος το σώμα του. Ήτανε σαν να κουβαλούσαν ένα πούπουλο. Δεν είχε βάρος το φέρετρο με το σώμα του Αγίου. Ήτο σαν να κουβαλάν τίποτα. Πέραν τούτου μυρόφλιζε, έβγαζε, προσχομύρισε από μύρο. Και μάλιστα λέει ότι πριν τον μεταφέρουν και το πάνε στην Αίγινα, τον άφησαν στην εκκλησία της Αγίας Τριάδος και στο Πειραιά. Περίμεναν να φύγει το πλοίο και ήταν κλειστός ο ναός εκείνη την ώρα. Έλειπαν όλοι και τον άφησαν απ' έξω. Υπάρχει και φωτογραφία, νομίζω, με το φέρετρο, είναι από εκεί πέρα, έξω από την εκκλησία, όπου είναι σαν να κοιμάται, έχει μια τέτοια γαλήνια μορφή. Τον είδαν, κατάλαβαν πολύ ποιος είναι, ότι είναι ο δεσπότης της Ριζαρίου, ο Νεκτάριος κλπ. Και πήγαινε, συγκεντρώθηκε πλήθος και άρχισε να μυροβλίζει, να βγάζει μύρο, να υδρώνει, ενώ ήταν και κοιμημένος, υδρώνε, έβγαζε υδρότα που ανέδιε μύρο. Και πήγε τότε ο Κωστής ο Σακόπουλος, αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος ήταν πάντοτε δίπλα του, ένας πιστός φίλος του Αγίου, ο Κωστής ο Σακόπουλος, και πήγε από το περίπτερο, πήρε βαμβάκι και άρχισε να το σκουπίζει. Εν συνεχεία, να πούμε ότι επί 3 ημέρες, επειδή το είχαν σε λαϊκό προσκύνημα το λείψανο του Αγίου, όλο το σώμα, το σκήνωμα, μυρόβλησε αδιάκοπα, μεγάλη ευωδία στο μοναστήρι. Κάποια από τις μοναχές πήγε και είπε την Οσία Ξένη να το ενταφιάσουμε. Πρέπει να επισπεύσουμε τον ενταφιασμό, ο γερόντης. Αλλά λέει, δεν μπορεί, λέει, σώμα είναι, θα βρωμίσει κάποια στιγμή. Το βράδυ που έπεσε να κοιμηθεί, βλέπει ολοζώντανο τον Άγιο Γέροντα, με τα αρχιερατικά του άμφια ενδεδειμένο, τον βλέπει σε βασμιότατε, λέει, και γονάτισε να το σπαστεί το χέρι. Βρωμά, παιδί μου, το χέρι μου, τη ρωτάει ο Άγιος. Μας χωμυρίζει, λέει, σε βασμιότατε. Τι μυρίζει, τι λέει? Λιβάνι και αλόι. Τότε της λέει, μη φοβήσει, και δια το λείψανον. Και ξύπνησε αυτή κατατρομαγμένη, πήγε στο φέρετρο και 3 φορές, λέει, ασπάστηκε τα κρινοδάχτυλα των χεριών του Αγίου, τα οποία έτρεχαν συνέχεια υδρότα μύρο. Πήγαν και ενταφίασαν το σώμα του Αγίου δίπλα σε ένα πευκάκι. Το πευκάκι αυτό υπάρχει ακόμη και σήμερα. Είναι ένα βελονόφυλλο δενδρί, το οποίο το είχε ιδιαίτερη αγάπη ο Άγιος, μάλιστα τον είχαν δει κάποια στιγμή να το αγκαλιάζει. Το αγαπούσε πολύ το δεντράκι αυτό. Και κάποια στιγμή, λέει, όταν ζούσε ακόμη ο Άγιος, όταν μια γερόντισσα έσκαβε για να φυτέψει το δέντρο, είχε ακούσει μια φωνή που έλεγε «Αφήστε τόπο για έναν τάφο». Και τώρα κατάλαβε τι εννοούσανε. Τώρα κατάλαβε τι σήμαινε αυτή η φωνή. Ο Άγιος Νεκτάριος είχε προφητεύσει τα γεγονότα του μοναστεριού μετά την κοίμησή του. Η Οσία Ξένη, η τυφλή, η οποία ήταν μοναχή και αγίασε και αυτή βέβαια μετά, θυμήθηκε την προώρηση του Αγίου που τους έλεγε ότι από εδώ, κόρες μου, από αυτές τις ερημιές, σε μερικά χρόνια θα διαβαίνουν άμαξες, θα περνά πλήθος ο κόσμος με αφιερώματα, με χρυσάφια, με λαμπάδες. Και εμείς, λέει, καλόγρες στεκόμασταν άβουλες, ξαφνιασμένες, δεν ξέραμε τι λέει, λέγαμε μήπως παραλογίζει το Συμβασμιότατος, ανησυχούσαμε. Τώρα όμως καταλαβαίνουμε την προφητεία που έκανε ο Άγιος Νεκτάριος. Το σκήνωμα του Αγίου ηνύχθη 3 φορές ο τάφος του Αγίου, και τις 3 φορές που άνοιξαν τον τάφο, δηλαδή μετά την κοίμησή του, κάποια χρόνια μετά, έβλεπαν πάντοτε το ίδιο θέαμα. Το σώμα του Αγίου, ολοζώντανο, με θερμοκρασία ζωντανού ανθρώπου, να μυροβλίζει ακατάπαυστα, σαν να βλέπεις έναν άνθρωπο να κοιμάται. Να μην έχει ούτε σαπίσει, ούτε βρωμίσει, ούτε τίποτα. Να είναι ένα θαύμα ολοζώντανο μπροστά στα μάτια τους. Κάθε φορά που άνοιγαν
το σκήνομα. Κάθε φορά που άνοιγαν το τάφο και τις 3 φορές είδαν το θαυμαστό αυτό γεγονός. Η ανακομιδή των λειψάνων του Αγίου έγινε 3 Σεπτεμβρίου του 1953, όπου μάλιστα μετά έλειωσε το σώμα του Αγίου, μετά από 30 χρόνια και κάτι. Επέτρεψε ο Θεός να λιώσει το σώμα του Αγίου για να μπορέσουν να διαναμηθούν λείψανα του Αγίου προς ενδυνάμωση της πίστεως των χριστιανών. Και μάλιστα λέγεται ότι όταν ανακάλυψαν ότι πλέον μετά από τόσα χρόνια και από τόσες φορές που το έχουν ανοίξει το σκηνώμα έλειωσε, κάποια μοναχή είχε στεναχωρηθεί πάρα πολύ γι' αυτό. Δεν ήθελε, όταν είδε ότι τελικά το σώμα έλειωσε και είδε μπροστά της ολοζώντανο τον Άγιο Νεκτάριο πάλι, να της λέει: μη στεναχωρείσαι, εγώ ζήτησα από τον Κύριο να γίνει αυτό για να πάρουν χάρη χριστιανοί αδελφοί που έχουν ανάγκη σε όλη την Ελλάδα. Η ανακομιδή των λειψάνων ξεκίνησε το απόγευμα της Δευτέρας Σεπτεμβρίου του 1953, 8 ώρα το απόγευμα νομίζω, και το επόμενο πρωί έγινε όλη η ακολουθία, κανονικά με κάθε λαμπρότητα. Και έτσι, ενώ είχαν γίνει βέβαια και πολλά θαύματα του Αγίου μετά την κοιμήσή του, έγινε πλήθος θαυμάτων σε πολλοί κόσμο. Έτσι ήδη ήταν ένας Άγιος στη συνείδηση του λαού και το 1961 αποφάσισε το Οικουμενικό Πατριαρχείο να τον ανακηρύξει και επίσημα Άγιο, να αγιοκαταταχθεί, όπως λέμε στα συναξάρα της Εκκλησίας. Να πούμε βέβαια ότι η αθεϊστική κοινότητα της εποχής εκείνης, γιατί αυτά δεν είναι ιστορίες οι οποίες έγιναν πριν 1000 και 1500 χρόνια που θα μπορούσε κάποιος να αμφισβητήσει. Είναι πρόσφατες ιστορίες, πράγματα τα οποία συνέβησαν μπροστά σε μάτια χιλιάδων ανθρώπων, και όταν ηνύχθη ο τάφος και είδανε με τα μάτια του ολοζώντανο το σώμα του Αγίου 3 φορές, υπήρχε πλήθος μαρτύρων, η αθεϊστική κοινωνία σφυρούσε αδιάφορα. Όλοι αυτοί οι θεομάχοι, οι αντίχριστοι, οι αγνωστικιστές και το κακό συναπάντημα, οι οποίοι έχουν την κακή προαίρεση και έχοντας την κακή προαίρεση δεν πιστεύουν, σε αυτούς αναφέρομαι, όπως τα λέγαμε στην καθομιλουμένη, έκαναν μόκο. Κοιτούσανε σαν χαζοί, δεν ήξεραν τι να πούνε. Ξεφτυλίστηκαν για άλλη μια φορά. Αλλά όπως είπαμε, αυτός ο οποίος δεν θέλει να πιστέψει, ό,τι και να κάνεις, το Χριστό τον ίδιο μπροστά του να δει, δεν θα πιστέψει. Εκεί είναι η δύναμη της πιστεώς μας και η αγάπη του Θεού. Ο Άγιος Νεκτάριος, να γνωρίζουμε ότι θα σας πω εγώ τώρα βέβαια έτσι 4-5 θαύματα τα οποία έχουν καταγραφεί. Έχω και προσωπική εμπειρία από τον Άγιο Νεκτάριο που με έχει βοηθήσει σε πολλές περιστάσεις, παρά την αμαρτωλότητά μου τη μεγάλη. Όποτε τον επικαλέστηκα με βοήθησε. Έχω πάει 5 φορές και έχω προσκυνήσει την Αίγινα και κάθε φορά είναι κάτι το διαφορετικό και κάτι το συγκλονιστικό. Την πρώτη φορά που πήγα, είχα πάει με τη μητέρα μου και δεν καταλάβαινα, δεν γνώριζα. Εκεί μου παρουσιάστηκε στην ουσία ο Άγιος, εκεί τον γνώρισα τον Άγιο. Όταν πήγα πρώτη φορά και είδα να βάζουν στο κοινοτάφιο τα αυτιά, να περιμένουν να ακούσουν κάτι. Δεν ήξερα ότι ακούς μέσα από το κοινοτάφιο κάτι. Και όταν είδα τις γυναίκες να βάζουν τα αυτιά, λέω: τι κάνουν εκεί πέρα, χαζέψανε, για ποιο λόγο βάζουν τα αυτιά, να ακούσουν τι. Και όταν έβαλα κι εγώ το αυτί μου, άκουσα πώς γυρνάει ένας άνθρωπος πλευρό μες στο κρεβάτι, αυτό το πράγμα, σαν υπάρχει μέσα σώμα και να γυρνάει και πακ να κλείνει μια πόρτα. Τα έπαιξα, να το πω έτσι στη λαϊκή διάλεκτο, στη Δημόδη. Λέω: τι γίνεται. Συγκλονίστηκα και η ολιγοπιστία μου ήταν τόσο μεγάλη, σας εξομολογούμε τώρα, που λέω: μπα, το μυαλό μου θα είναι. Και ξαναβάζω το αυτί και το ακούω 10 φορές πιο δυνατά. Το ίδιο πράγμα. Σαν να σου λέω: Άγιος, εδώ είμαι. Μη με αμφισβητείς. Το περίεργο είναι ότι η μητέρα μου που ήταν ακριβώς δίπλα δεν άκουσε τίποτα. Για κάποιους οι οποίοι λένε ότι υπάρχει μέσα μηχανισμός και καραγκιουζιλίκια, δεν ξέρω τι άλλο θα βρουν να πούνε οι άθεοι. Τι άλλο θα βρουν να πούνε. Πόσο πιο ρεζίλοι θα γίνουν ακόμα. Κι όμως εκεί ο Άγιος μου φανερώθηκε. Σε μένα τον ελεεινό, τον τίποτα. Και από εκεί και πέρα
πήρα το βιβλίο του, άρχισα να μαθαίνω για τη ζωή του πράγματα και να τον ευλαβούμε ιδιαίτερα και όσες φορές τον επικαλέστηκα, ο Άγιος πάντα ήταν δίπλα μου. Πάντα ήταν δίπλα μου. Είναι συγκλονιστική η εμπειρία μου με τον Άγιο, τον άγγελο αυτό του Θεού. Ο Άγιος Νεκτάριος γιορτάζει 9 Νοεμβρίου. Να γνωρίζετε ότι κοιμήθη στις 8 Νοεμβρίου, αλλά επειδή 8 Νοεμβρίου είναι των Παμεγείς των Ταξιαρχών, Μιχαήλ και Γαβρίλ, η εορτή του τοποθετήθηκε μία μέρα μετά στις 9 Νοεμβρίου. Θα κλείσω την ομιλία με κάποια θαύματα του Αγίου. Να σας πω έτσι κάποιες ιστορίες. Αν και, όπως σας έχω πει, δεν θέλω να μένουμε σε αυτό. Θέλω να μένουμε στον βίο του Αγίου. Καταρχήν, όταν ακόμη ζούσε, το παρέλειψε αυτό και ήταν στη Ριζάριο σχολή. Ήταν ένα παιδάκι, ένας τρόφιμος της σχολής, ο Νικόλας, 18 ετών, ο οποίος ήταν να πεθάνει. Του έδιναν λίγο χρόνο ζωής και μάλιστα ο ίδιος πήγε στον Άγιο και είπε «Το σχέδιο του Θεού, γέροντα, σεβασμιότατα, είναι να πεθάνω». Το βράδυ ο Άγιος λειτουργήσε, προσευχήθηκε, έκανε αγρυπνία, παρακάλεσε τον Κύριο και την Παναγιά για τον μικρό Νικόλα και την άλλη μέρα στο τραπέζι το μεσημεριανό ανακοίνωσε στους μαθητές του ότι ο Νικόλας θα γίνει καλά. Το βράδυ, στον ύπνο του Αγίου, είχε παρουσιαστεί η ίδια η Παναγιά και του είχε αναγγείλει τη θεραπεία του παιδιού. Ήδη από το βράδυ της επόμενης ημέρας, παρόλο που οι γιατροί αρχικά δεν έδιναν καμία ελπίδα ζωής, άρχισε να γίνεται καλύτερη η υγεία του. Και μάλιστα λίγα χρόνια αργότερα αυτό το παιδί, το ίδιο, έγινε ιερεύς από τα χέρια του Αγίου. Ο ίδιος ο Άγιος τον χειροτώνησε. Κάποια θαύματα του Αγίου. Λίγα χρόνια μετά την κοίμηση του Αγίου Νεκταρίου έφεραν στη Μονή, εκεί στην Αίγινα, ένα δαιμονισμένο, λέει, δεμένο, με αλυσίδες. Τον συγκρατούσαν 4 άντρες. Φανταστείτε, 4 με αλυσίδες. Όταν το δαιμόνιο έμπαινε μέσα του, τρελαινόταν, άφρισε, μπορούσε να κάνει τα πάντα. Πηγαίνοντας στον τάφο του Αγίου και αρχίζοντας οι ιερείς να τον διαβάζουν, άρχισε το δαιμόνιο να φωνάζει από μέσα «Άγιε Νεκτάριε, Άγιε Νεκτάριε, με κάψες, με κάψες!» και έψησε στο πάτωμα λιπόθυμος. Όταν συνήλθε, είχε θεραπευθεί. Και υπάρχουν διάφορες και άλλες περιπτώσεις δαιμονισμένων ατόμων, τα οποία πήγαν και θεραπεύτηκαν από τον Άγιο. Μια άλλη περίπτωση είναι ότι το 1940, να ξέρετε, και αυτό είναι καταγεγραμμένο από τους Γερμανούς, ότι τα ραντάρ δεν έβλεπαν την Αίγινα. Όταν βομβάρδιζαν και πήγαν στην Αθήνα κλπ. Ή όταν πήγαιναν από Αθήνα προς την Κρήτη, δεν έβλεπαν τα ραντάρ πουθενά την ίσο της Αιγίνης. Ο Άγιος Νεκτάριος το έκανε αόρατο το νησί. Γι' αυτό και καθ' όλη τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου δεν έπεσε ούτε μία βόμβα στο νησί της Αιγίνης. Έμεινε αλόβητο υπό των Γερμανών, διότι ο Άγιος το προστάτευσε. Μια άλλη ιστορία είναι ότι ήταν κάποιος ο οποίος, λέει, ήταν ψαράς, δεν είχε καταφέρει να ψαρέψει τίποτα για 1 μήνα, φτωχός άνθρωπος, και πήγε στον Άγιο Νεκτάριο στη Μονή της Αγίας Τριάδος στην Αίγινα και όταν βρέθηκε μπροστά του έπεσε τα πόδια του κλαίοντας και τον παρακαλούσε να τον βοηθήσει, γιατί η περιοχή εκεί που ψάρευε είχε γεμίσει σκυλόψαρα, λέει, και ο ίδιος ήταν σε τραγική οικονομική κατάσταση. Ο Άγιος ευλόγησε τα αγκίστρια του ψαρά, αυτά έγιναν όταν ζούσε ακόμα ο Άγιος, και τον αποχαιρέτησε, δίνοντας του την ευχή του. Και όντως, λίγες μέρες μετά, ο ψαράς επέστρεψε στη Μονή για να ευχαριστήσει τον Άγιο, γιατί, λέει, ποτέ του δεν είχε ψαρεύσει τόσα πολλά ψάρια. Απόδειξε ότι ο Άγιος φρόντιζε όχι μόνο τις ψυχές, αλλά και το σώμα και τις καθημερινές ανάγκες του ποιμνίου του. Όπως και ο Κύριος μας, έτσι. Και ο Κύριος, βλέπετε ότι η Εκκλησία, ο Χριστός, δεν ενδιαφέρεται μόνο για την ψυχή, αλλά και για το σώμα. Διότι ο άνθρωπος είναι ψυχή και σώμα. Δεν είμαστε μόνο ψυχή. Και υπάρχουν και βιωτικές ανάγκες, τις οποίες πρέπει να καλύψουμε. Γι' αυτό και ο Κύριος έκανε τον πολλαπλασιασμό των άρτων και των ψαριών. Και τάισε τους 5-6 κιλείς άνδρας χωσταστήσονται επ' αυτού. Αυτό το θαύμα το έκανε για να δείξει ότι ο κόσμος πεινούσε, πολλαπλασίασε τα ψάρια για να φάει ο κόσμος. Διότι υπάρχει ανάγκη το να φάμε, το να πιούμε, το να κοιμηθούμε. Ο άνθρωπος δεν είναι μόνο ψυχή. Δεν είμαστε πνεύματα, ακόμη τουλάχιστον. Ένα θαυμαστό γεγονός του Αγίου, επίσης, ένα πολύ μεγάλο θαύμα, είναι όταν κάποιος άνθρωπος, λέει, είχε πάει στην Αίγινα, και αυτό το είπαν οι μοναχές στην Αίγινα, και τους το είπε αυτός, δηλαδή αυτός, νομίζω τώρα, το έχω ακούσει παλιά την ιστορία,
νομίζω ότι ζούσε στο εξωτερικό και δούλευε σε σκληρή δουλειά, τώρα σε οικοδομές δούλευε, κάπου δούλευε και είχε μπει στο πόδι του ένα αντικείμενο σιδερένιο και πήγε στο νοσοκομείο και του είπαν ότι θα πρέπει να του κόψουν το πόδι, γιατί αλλιώς αυτό, επειδή είχε σκουριά το αντικείμενο, μπορεί να πήγαινε στο αίμα, στην καρδιά και να πεθάνει κατευθείαν. Και τον βάλανε 7 η ώρα το πρωί, το άλλο κατευθείαν χειρουργείο. Δηλαδή ο χρόνος πίεζε, γιατί αυτό δεν έπρεπε να προχωρήσει η σκουριά. Αυτός ήταν άνθρωπος ο οποίος πίστευε στο Θεό και προσήφιεται το βράδυ κλαίγοντας, να τον βοηθήσει ο Θεός. Προσήφιετο. Γιατί λέει, εγώ άμα μου κόψει το πόδι, πώς θα ζήσει η οικογένειά μου, τι θα κάνω, έχω παιδιά να μεγαλώσω, έχω γυναίκα, εμένα έτσι ζω, τελείωσα μετά. Έκλαιγε. Και παρουσιάζεται στο δωμάτιο ένας καλόγερος, ένας μοναχός και του λέει, μην κλαις, μη στεναχωριέσαι, ο Θεός άκουσε την προσευχή σου, δεν έχεις τίποτα. Αύριο το πρωί, πριν σου που να κάνεις χειρουργείο, να μπεις να κάνεις ακτινογραφία, να δουν ότι έχει φύγει αυτό από το πόδι σου. Αυτός τρελάθηκε, λέει, ποιος είσαι εσύ και πώς και τι και... Μη στεναχωριέσαι, λέει, εμένα με λένε Νεκτάριο, λέει, όταν θα έρθεις στην Ελλάδα, γιατί αν θυμάμαι ζούσε στο εξωτερικό αυτός, έλα στην Αίγινα να με βρεις, εκεί είμαι. Τώρα, επειδή έχω πολύ καιρό που άκουσα την ιστορία, ίσως κάτι να μην το λέω επακριβώς. Πάνω κάτω όμως έτσι είχε γίνει. Το είχα ακούσει αυτό που το έλεγαν οι ίδιες οι καλόγριες, οι ίδιες οι μοναχές εκεί στο μοναστήρι της Αγίας Τριάδος στην Αίγινα. Και αυτός όντως την άλλη μέρα όταν πήγαν οι γιατροί για να κάνουν την εγχείρηση, ερνεί κατηγορηματικά να κάνει την εγχείρηση και έλεγε ότι θέλω να μου κάνετε ακτινογραφία, δεν έχω τίποτα, μου το είπε ο μοναχός, βρε ποιος μοναχός, βρε κανένας δεν είναι εδώ πέρα, νοσοκομείο δεν μπαίνει κανένας κλπ. Όχι, ανένδοτος. Του λέει δεν θα προλάβουμε, θα φύγει αυτό από εκεί, θα πάει στην καρδιά σου, πρέπει να γίνει τώρα επέμβαση. Όχι, δεν μπαίνω μέσα, δεν κάνω. Πάνε του κάνουν ό,τι ζήτησε οι γιατροί, αφού υπευθύνη σου το θες. Και έκπληκτοι όλοι βλέπουν ότι έχει εξαφανιστεί. Δεν υπάρχει τίποτα στο πόδι του. Με κλάματα η γυναίκα του αυτός ευχαριστούν τον Θεό. Με την πρώτη ευκαιρία έρχονται στην Ελλάδα, πάνε στην Αίγινα, ψάχνουν κάποιον μοναχό Νεκτάριο. Τους λένε δεν υπάρχει της μοναχός εδώ. Λέει πώς, εγώ λέει, τον είδα, ήρθε με είπε. Κάποιος κατάλαβε βέβαια ότι Νεκτάριος στην Αίγινα ένας είναι. Του λέει πήγαινε στο μοναστήρι πάνω στην Αγία Τριάδα και μάλλον εκεί θα τον βρεις. Και πάει αυτό στο μοναστήρι, ψάχνει. Βέβαια στο μοναστήριο έχουμε πάει επάνω, υπάρχει και ο τόπος όπου κατοικούσε ο Άγιος, το κελάκι του, και υπάρχουν και κάποιες φωτογραφίες του Αγίου, γιατί ο Άγιος είναι νέος, όχι μόνο αγιογραφίες, αλλά και κάποιες φωτογραφίες. Πήγε στις μοναχές και έλεγε πού είναι ο Νεκτάριος. Ο Νεκτάριος τις κατάλαβαν βέβαια ότι Νεκτάριος για ποιον μιλάνε, του δείχνουν μια φωτογραφία και λέει αυτός είναι εδώ, αυτός ήρθε μπροστά μου, και πού είναι. Λέει ο Άγιος μας γέροντας έχει κοιμηθεί από το 1920. Τι λες, της λέει, τι είναι αυτά που μου λες, εγώ τον είδα ολοζώντανο, ήρθε μπροστά μου στο νοσοκομείο, εκεί που ήμουνα, τι μου λες τώρα. Και του εξήγησαν και κατάλαβε ότι ήταν ένα ακόμη θαύμα του Αγίου. Πάρα πολλά τα θαύματα του Αγίου. Μπορώ να σας λέω ώρες θαύματα του Αγίου. Ένα άλλο θαύμα, ίσως το συγκλονιστικότερο κατά με που έχω ακούσει, έγινε στη Ρουμανία. Πριν από πολλά χρόνια, δεν ξέρω τώρα, ήταν δεκαετία του 70, του 80, του 60, δεν θυμάμαι, ήταν ένα χωριό στη Ρουμανία το οποίο δεν είχε ιερέα. Και ζητούσαν από τον επίσκοπο ιερέα, δεν είχε, είχαν έλλειψη εκείνη την περίοδο και δεν μπορούσε να του στείλει ιερέα ο επίσκοπος. Και έλεγε κάντε λίγη υπομονή να μπορέσουν να σας στείλω κάποιον. Μα μιλάμε ότι υπήρχε πρόβλημα. Δεν μπορούσαν να πέθανε κόσμος και δεν γινόταν εξόδιος, δεν διαβάζονταν, δεν τους κάνανε μνημόσυνα, δεν γινόταν εξόδιος ακολουθία, δεν βαπτίζαν τα παιδιά τους, δεν παντρεύονταν όσοι ήταν ζευγάρια, ζούσαν παράνομα. Υπήρχε μεγάλο πρόβλημα. Και κάποια στιγμή έρχεται ένα αυτοκίνητο, κατεβαίνει ένας ιερέας και λέει: εγώ είμαι αυτός που ζητήσατε να σας βοηθήσω. Περιχαρίσω όλοι, άρχισε να τους κάνει τα μυστήρια, άρχισε να βαπτίζει, άρχισε να τελεί τους γάμους, άρχισε να διαβάζει όλους τους κοιμημένους, να κάνει όλα τα μυστήρια, να κάνει λειτουργίες της Κυριακή και να χαίρονται και να ακούν κηρύγματα θεία που δεν είχαν ξανακούσει. Κάποια στιγμή περνάνε κάποιοι μήνες και λέει: εμένα το έργο μου εδώ τελείωσε, θα φύγω.
Λυπήθηκαν. Γιατί φεύγεις? Κάτσε εδώ, λέει, η αποστολή μου τέλειωσε, λέει. Θα έρθει κάποια στιγμή άλλος ιερέας. Πλησιάζει το πλήρωμα του χρόνου που θα σας στείλει ιερέα άλλον επίσκοπος. Και φεύγει. Και τότε κάποιος πήρε στη Μητρόπολη να ευχαριστήσει, νομίζω, που τους έστειλε παπά και να ρωτήσει πότε θα έρθει ο επόμενος. Και τότε ο επίσκοπος έμεινε εμβρότητος και λέει: παιδιά, εγώ δεν έστειλα ιερέα, δεν είχαμε ιερέα. Ετοιμάζομαι να σας στείλω κάποιον. Ακόμη δεν έχω, αλλά ετοιμάζομαι, θα σας στείλω κάποιον, γιατί νομίζω ότι κάτι είχε βρει τότε, κάπως ήταν να γίνει, τέλος πάντων. Και τους λέει: αλλά εγώ δεν έχω στείλει ιερέα. Ποιος παπάς ήταν αυτός και από ποια Μητρόπολη και πώς και με τι δικαιοδοσία ήρθε εκεί? Δεν ξέρουμε, λέει, εμείς το και το. Εδώ ήρθε εδώ πέρα, ήταν τόσους μήνες, έκατσε κάποιους μήνες εκεί ο παπάς. Και μας έκανε τα μυστήρια. Και λέει: καλά, όταν έκανε μυστήρια αυτός, όταν έκανε γάμους, όταν έκανε βαφτίσεις, δεν άφηνε χαρτιά. Γιατί εδώ πέρα υπάρχουν χαρτιά. Υπογράφουν στη Μητρόπολη και πάνε τα χαρτιά. Και λέει: πώς δεν άφηνε χαρτιά? Άφηνε. Στέλνει τότε κάποιον εκεί πέρα. Αλλά λέει ότι ενώ όλα είναι γραμμένα στα ρουμανικά, υπογράφει σε μια γλώσσα που σε εμάς είναι άγνωστη. Δεν ξέρουμε τι λέει. Και έστειλε κάποιον εκεί πέρα από τη Μητρόπολη να πάει να ελέγξει. Είδε το όντι ότι ήταν τα μυστήρια καταγεγραμμένα με σφραγίδα του ναού κλπ. Και μια υπογραφή σε άλλη γλώσσα. Έψαξαν τέλος πάντων με τα πολλά, να μην τα πολυλογώ. Βρήκαν κάποιον ο οποίος γνώριζε μεταφραστή και είδαν ότι υπογραφή έγραφε Νεκτάριος, επίσκοπος Πενταπόλεως. Τρομερό. Τρομερό. Ότι οι Άγιοι είναι ολοζώντανοι. Είναι πάρα πολλά αυτά τα οποία μπορώ να πω για τον Άγιο Νεκτάριο. Κι όμως, ας πούμε, το γεγονός ότι ο Άγιος Νεκτάριος όταν ήταν στο μοναστήρι έκανε το τσαγκάρι στις καλόγριες. Χαλούσε ένα παπούτσι και παίρνει και έκανε το τσαγκάρι. Αντί να βάλει το διακόνημα στην καλόγρια, αυτός που ήταν ο ηγούμενος της Μονής είχε τέτοια ταπείνωση. Και έκανε το τσαγκάρι στις καλόγριες. Πολλά τα θαυμαστά της ζωής του Αγίου. Και τα θαύματά του, πιστέψτε με αδερφοί μου, πιστέψτε με, είναι αναρρύθμιτα. Ο Άγιος Νεκτάριος είναι ολοζώντανος, να κάνετε την παράκλησή του, να τον επικαλείστε, είναι ο Άγιος της υπομονής και της αγάπης. Κάποια στιγμή σε ένα μοναστήρι, λίγο μετά το 61 που έγινε η αγιοποίησή του, ήταν ένα μοναστήρι στο Άγιο Όρος νομίζω, και υπήρχαν 6 μοναχοί και ένας ηγούμενος και αυτοί διαφωνούσαν μεταξύ τους. Οι 3 έλεγαν ότι είναι όντως Άγιος και καλώς τον αγιοποίησαν και οι 3 έλεγαν ότι δεν είναι Άγιος και κακώς τον αγιοποίησαν. Και τότε ο ηγούμενος της Μονής άρχισε να λέει. Αυτό εντωμεταξύ πήρε διαστάσεις, άρχισαν να ψιλομανώνουν δηλαδή αυτό. Και είπε ο ηγούμενος και είπε: παιδιά, τι παιδιά είναι αυτά? Τι πράγματα είναι αυτά που κάνετε? Αν είναι και αν δεν είναι, ο Θεός ξέρει. Εμείς ήρθαμε εδώ για να σώσουμε τις ψυχές μας, όχι να μαλώνουμε. Θα κάνουμε, λέει, 3 μέρες νηστεία, θα κάνουμε προσευχή και αν θέλει ο Θεός θα μας φανερώσει. Αν το όντι είναι ή δεν είναι Άγιος. Περνάει η τριήμερος αυτή η περίοδος και όταν ξημερώνει η επόμενη μέρα πριν πάει να λειτουργήσει ο ηγούμενος, χτυπάει η πόρτα του κελιού του. Ανοίγει και βλέπει τον Άγιο Νεκτάριο ολοζώντανο μπροστά του. Τον αναγνώρισε. Άγιε Νεκτάριε, λέει, εσύ είσαι? Εγώ είμαι, λέει. Και ήρθα, λέει, για να σας πω να μην μαλώνετε. Γιατί ο Θεός μου έδωσε, με αξίωσε του να γίνω Άγιος και μου έδωσε τη χάρη και να μυροβλίζω και να ποιώ θαύματα. Αλλά ήρθα να σας πω ότι δεν έγινα Άγιος για τις πολλές καλές μου πράξεις, ούτε για τα θαυμασία που έκανα. Έγινα Άγιος γιατί συγχωρούσα τους πάντες όταν ζούσα. Και βλέπετε ότι ο Θεός είπε ότι αυτοί που θα δοξάσετε εμένα και εγώ θα σας δοξάσω στους ανθρώπους. Και έτσι οι Άγιοι οι οποίοι έζησαν το κρυπτό, οι οποίοι έζησαν στην αφάνεια, οι οποίοι έζησαν μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, αυτοί είναι οι Άγιοι τους οποίους ο Θεός δοξάζει και τους κάνει παγκοσμίους γνωστούς δια της χάριτος που δίνει να θαυματουργούν. Κάποια στιγμή, λέει, ήταν στο μοναστήρι και όλο μου έρχονται τώρα, θυμάμαι, γι' αυτό σας λέω για ώρες, ήταν στο μοναστήρι, λέει, κάποτε και τέλειωνε, λέει, το φαΐ και πήγε κάποια να ζητήσει φαΐ
και είπε δώστε να. Και λέει η μοναχή, λέει, γέροντα, δεν έχουμε τίποτα, έχει μείνει ελάχιστο φαγητό ίσα για μας. Δώσ' το, λέει, στην πτωχή, δεν πειράζει, έχει ο Θεός. Και έκανε υπακοή και το έδωσε. Και λίγες ώρες μετά ήρθε ένας πλούσιος έμπορος, ο οποίος ήταν πολύ ευλαβής, φέροντας ζάχαρη, τρόφιμα, σημαρικά για το μοναστήρι δωρεά. Και πάει ο Άγιος Νεκτάριος και λέει στη μοναχή, τι σου είπα, έχει ο Θεός. Δεν αφινόμαστε, αδελφοί μου, στην πρόνοια του Θεού. Αν αφηθούμε, θα δούμε το μεγαλείο του Θεού. Και είναι απόδειξη της πίστης μας το να αφινόμαστε στο Θεό. Ή της ολοεπιστίας μας όταν δεν αφινόμαστε και προσπαθούμε μόνοι μας να τα βγάλουμε πέρα. Ο Άγιος Νεκτάριος έδωσε αυτό το παράδειγμα της πίστης. Και γίνεται παγκοσμίως γνωστός με τη χάρη του Θεού. Έμαθα, ίσως το ακούσατε και εσείς, ότι θα βγει μια ταινία με τη ζωή του Αγίου στο Hollywood κιόλας. Παίζει ο Σερβεταλής το ρόλο του Αγίου μας, ένας, από όσο ξέρω και γνωρίζω, πολύ ευλαβής ηθοποιός και άνθρωπος, και πρώτο ο Θεός θα χαρούμε να τη δούμε και να δούμε το πώς τα δείχνει και πόσο καλά τα δείχνουν. Είμαι περίεργος να το δω, αλλά ανεξαρτήτως του τι δείχνουν, εμείς ξέρουμε την αλήθεια. Κάποια από αυτά που σας είπα μπορεί να τα δείτε και στην ταινία και να με θυμηθείτε. Αλλά αυτό το οποίο ξέρουμε σίγουρα είναι ότι ο Άγιος είναι ολοζώντανος και είναι εδώ. Και η παρουσία του είναι εδώ ανάμεσά μας, μέσα στον κόσμο. Δεν αφήνουν οι Άγιοι τον κόσμο. Αν εμπιστευτούμε στους Αγίους και στις πρεσβείες του, το Κύριο, οι Άγιοι θα έρθουν και θα μας προστατεύσουν. Επίσης, να γνωρίζετε ότι ο Άγιος Νεκτάριος έχει ένα πλουσιότατο και φανταστικό συγγραφικό έργο. Έχει γράψει περί πολλών πραγμάτων, έχει πολύ ωραία βιβλία, πολύ ωραία κείμενα. Αξίζει τον κόπο, αν βρείτε κάποιο από αυτά, έστω σε μετάφραση, να το πάρετε να το διαβάσετε. Ήδη από την περίοδο που ήταν στην Αίγυπτο, από την περίοδο που ήταν ο Ιεροκήρυξ, από την περίοδο που ήταν ο διευθυντής στη Ριζάριο, που εκεί έχει και έτσι, πολύ μεγάλη παραγωγή, και από την περίοδο που ήταν στο μοναστήρι στην Αίγινα, έχει γράψει πάρα πολύ όμορφα και ωραία έργα περί λόγοι περί εξομολογήσεως, περί των Ιερών Συνόδων και της σπουδαιότητας των δύο πρώτων Οικουμενικών Συνόδων. Έχει γράψει μάθημα ποιμαντικής, μάθημα χριστιανικής ηθικής, χριστολογία, ορθόδοξος ιερακατήχησης, το Θεοτοκάριό του, που έχει αυτό το αγνή παρθένε δέσμα που ψάλλουμε, το οποίο η Ιερά Μονή Σιμώνος Πέτρας το μελοποίησε, αλλά τα λόγια τα έχει γράψει ο Άγιος Νεκτάριος. Προσευχητάριο έχει γράψει, πάρα πολλά βιβλία, δηλαδή είναι θρησκευτικές μελέτες, περί όρκου κλπ. Δηλαδή αξίζει αν βρείτε μελέτη περί των Θείων Μυστεριών, είναι πάρα πολύ ωραία τα έργα του Αγίου και αξίζει πραγματικά, αν έχετε το χρόνο, να δείτε κάποια από αυτά. Αυτά είχα να πω για τον Άγιο Νεκτάριο και όσα και να πω είναι πολύ λίγα. Ο Άγιος είναι ολοζώντανος, όπως όλοι οι Άγιοι, διότι πίστευσαν στο Χριστό και όπως λέει ο Χριστός, εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή, ο πιστεύων εις εμέ, καν αποθάνει ζήσετε. Ο Άγιος πίστευσε και έκανε τη ζωή του βίωμα, πράξη μίμησης του Χριστού μας. Έγινε γνήσιος μιμητής του Χριστού. Έτσι και εμείς πρέπει να γινόμεθα μιμητέ του Κυρίου, μιμητέ των Αγίων, οι οποίοι ήσαν μιμητέ του Κυρίου. Κάντε παράκληση στον Άγιο, κάντε προσευχή στον Άγιο. Ο Άγιος ακούει, έρχεται η χάρη του. Θα κλείσω την ομιλία με κάποιες ρίσεις του Αγίου. Τα θαύματά του είναι αμέτρητα πραγματικά, οπότε δεν έχει νόημα να σας πω πολλά θαύματα. Αδελφοί μου, κάποια λόγια του Αγίου για να κλείσουμε έτσι αυτήν την ομιλία με κάποια πράγματα που ο ίδιος έλεγε. Ταπεινωθείτε μέχρι το χώμα, έλεγε ο Άγιος, διότι ο Θεός βδελίσσεται τους υπερήφανους. Ταπεινωθείτε μέχρι το χώμα και θα γίνετε τέλειοι. Σκοπός της ζωής μας είναι να γίνουμε τέλειοι και άγιοι. Ας προσέξουμε μήπως για χάρη της παρούσας ζωής, έλεγε ο Άγιος, στερηθούμε τη μέλουσα. Μήπως από τις βιωτικές φροντίδες και μέριμνες αμελήσουμε το σκοπό της ζωής μας. Σκοπός της ζωής μας να γίνουμε τέλειοι και άγιοι. Βλέπετε, ο Άγιος τα κατάφερε. Πρέπει και εμείς να αγωνιστούμε, αδερφοί μου, να αγωνιστούμε. Να μην απελπίζεστε, λέει. Μέσα μας έχουμε αδυναμίες και πάθη και λατώματα βαθιά ριζωμένα και πολλά είναι και κληρονομικά.
Όλα αυτά, λέει, δεν κόβονται με μια σπασμωδική κίνηση, ούτε με την αδειμονία και τη βαριά θλίψη. Η υπερβολική λύπη κρύβει μέσα της υπερηφάνεια. Γι' αυτό είναι βλαβερή και επικίνδυνη και πολλές φορές παροξύνεται από τον διάβολο για να ανακόψει την πορεία του αγωνιστή. Ο δρόμος που οδηγεί στη τελειότητα είναι μακρύς. Εύχεστε στον Θεό να σας δυναμώνει. Να αντιμετωπίζετε με υπομονή τις πτώσεις σας, έλεγε ο Άγιος. Και αφού γρήγορα σηκωθείτε να τρέχετε και να μην στέκεστε σαν τα παιδιά στον τόπο που πέσατε, κλαίγοντας και θρηνώντας απαρηγόρητα. Αγρυπνείτε και προσεύχεστε ή να μην εισέλθετε εις πειρασμών. Μην απελπίζεστε, λέει, αν πέφτετε συνέχεια σε παλιές αμαρτίες. Ακούσατε, μην απελπίζεστε. Πολλές από αυτές είναι από τη φύση τους ισχυρές και από τη συνήθεια. Με την πάροδο του χρόνου όμως και με την επιμέλεια νικιούνται. Τίποτα να μην σας απελπίζει. Αυτό θέλω να το κρατήσετε. Τίποτα να μην σας απελπίζει. Αγωνιζόμαστε, όλοι πέφτουμε. Να αγωνιζόμαστε. Αυτό που έλεγε ο Άγιος Νεκτάριος, οι δύο ορίσεις του που πάντα μου μένουν και πάντα τις ενθυμούμε, είναι ότι ο Θεός γνωρίζει, αυτό που έλεγαν όταν τους σκουφαντούσαν, και το δεύτερο, ότι όλα τα καλά είναι του Θεού, δική μας είναι μόνον η αμαρτία. Έχουμε κάτι, μη λέμε ότι είναι δικό μας και υπεφανευόμεθα. Είναι του Θεού τα χαρίσματα, είναι του Θεού τα ταλέντα, είναι του Θεού ότι καλό έχουμε. Έχεις ομορφιά, είσαι ωραίος, ωραία την όψη. Είναι ένα χάρισμα που σου έδωσε ο Θεός. Έχεις δύναμη, έχεις μυαλό, είσαι εύστροφος, είσαι πολύ έξυπνος. Του Θεού είναι το χάρισμα. Έχεις ένα τάλαντο στον αθλητισμό, μια καλή κλίση. Τρέχεις γρήγορα, είσαι καλός αθλητής. Του Θεού είναι το τάλαντο. Μην υπερηφανευτείς. Είσαι καλήφωνος. Έχεις καλή φωνή. Του Θεού είναι το τάλαντο. Μην υπερηφανευτείς. Τίποτα να μην μας κάνει να υπερηφανευόμαστε. Ο Άγιος Νεκτάριος δια της ταπεινώσεως, της ταπεινοφρόνησίνης του έφτασε εκεί που έφτασε και έγινε ένας τόσο μεγάλος Άγιος. Όλα τα καλά, έλεγε, είναι του Θεού, μόνον η αμαρτία είναι δική μας. Το μόνο που είναι δικό μας είναι η αμαρτία. Και αυτό οφείλουμε να το δώσουμε στον Κύριο με την εξομολόγησή μας, με τη μετάνοιά μας. Κάποτε είχε πει ο Άγιος Νεκτάριος, και με αυτό θα κλείσω, ο φθόνος νικάται με την αγάπη, η υπερηφάνεια με την ταπείνωση, η φιλαργυρία με την ακτιμοσύνη, η πλεονεξία με την ελεημοσύνη, η γαστριμαργία με την ιστία και την εγκράτεια, η πολυλογία με τη σιωπή, η κατάκριση με την αυτομεμψία και προσευχή και τα σαρκικά αμαρτήματα με την ενθύμηση του θανάτου. Αδελφοί μου, ο Άγιος Νεκτάριος που έρχεται η εορτή του, αυτός ο τεράστιος Άγιος της υπομονής, της αγάπης, της ανεξικακίας, ας πρεσβεύει στο Θεό για όλους μας. Ας είναι δίπλα μας, παρηγορητής, πατέρας μας, φιλόστοργος, να μας αγκαλιάζει, να φυλάει τις οικογένειές σας, να φυλάει τα παιδιά σας, να φυλάει εσάς, να έχουμε ευλάβεια στο Άγιο όνομά Του και εκείνος, να είστε βέβαιοι, θα μεσιτεύει στο Χριστό για μας. Να είστε βέβαιοι, θα μεσιτεύει στην Παναγία για μας. Και ο Κύριος που τόσο πολύ τον αγάπησε, τον Κύριο, θα τον ακούει. Είναι ο πρεσβευτής μας, ο μεσιτευτής μας, ο Άγιος Νεκτάριος. Αυτός ο άγγελος του Θεού, ας είναι κοντά μας και ας μας παρηγορεί και ας μας ενδυναμώνει. Δύσκολες ημέρες που ζούμε, θα έρθουν και δυσκολότερες, αλλά δεν πρέπει να μας απελπίζει τίποτα, αδελφοί μου, διότι εμείς είμεθα χριστιανοί και έχουμε την πίστη μας στον Κύριο. Άγιε μου Νεκτάριε, πρέσβευε υπέρ ημών των αμαρτωλών. Αμήν.